Ευτύχη και Κώστα. Κώστα και Ευτύχη, πού είσαστε? Είμαστε στο Πάρκο Τρίτσι, στην εκδήλωση της κοινωνικής παρέμβασης Δυτικά στην Αθήνα. Είναι η δεύτερη γιορτή της Άνοιξης στην επόμενη χρονιά που διοργανώνεται. Οφείλουμε να πούμε σε όλους τους συντελεστές και για την αξιέπαινη πρωτοβουλία αυτής της οργάνωσης ένα μεγάλο ευχαριστώ και σε όσους συμμετείχανε και μας τιμήσαν με την παρουσία τους. Η βόλτα, η επαφή, η διαδραστική συνεργασία μεταξύ ανθρώπου και φυσικών στοιχείων είναι ό,τι πιο πολύτιμο μπορούμε σε αυτές τις συνθήκες που ζούμε τη σήμερον ημέρα, όπου τα πάντα μπαζώνονται και μπορούμε να επιλέξουμε σύγχρονους τρόπους βιωσιμότητας για ένα ασφαλές και πιο ποιοτικό περιβάλλον για μας και τα παιδιά μας. Πάνω σε αυτή την κατεύθυνση κινήθηκε και η σημερινή μας εκδήλωση. Χρόνια πολλά σε όλους. Πάντα να διοργανώνετε τις εκδηλώσεις. Συγχαρητήρια σε όλα τα μέλη και τους φίλους της κοινωνικής παρέμβασης Δυτικά. Ωραία, είπες ότι διοργανώνεται από τους συντελεστές. Ποιοι είναι οι συντελεστές? Εσύ δεν είσαι συντελεστής της κοινωνικής παρέμβασης? Είναι πάρα πολύ. Εσύ είσαι? Είμαστε. Προτείνεις, τι προτείνεις στην κοινωνική παρέμβαση? Προτείνω και θα ήταν καλό και να μας ακολουθήσετε και στα social media, στους λογαριασμούς που έχουμε, σε Facebook, Instagram, TikTok, σε ομάδες διάφορες. Είναι διαθέσιμα τα στοιχεία μας για όποιον ενδιαφέρεται και με τις δράσεις μας σας περιμένουμε όλους να πυκνώσετε τις τάξεις. Ωραία, τέλεια, ευχαριστούμε. Ευτύχη, για πες μας και εσύ, είσαι καινούριος ή παλιός, τι είσαι? Ολοκαίρινος. Πες μας την εμπειρία σου. Από τη σημερινή μέρα, καταρχήν. Έλειπα στην πρώτη, η δεύτερη ήταν πάρα πολύ καλή, βοήθησε και ο καιρός. Πρέπει όλοι μας να σηκωθούμε από τον καναπέ, να γίνουμε ενεργοί πολίτες, να βάλουμε το χαλικάκι, το λιθαράκι, ό,τι μπορεί ο καθένας, στο να βελτιώσουμε αυτό που βιώνουμε, με προσοχή στο περιβάλλον. Να σε ρωτήσω κάτι, ήτανε πολύ ακριβή αυτή η δράση? Όχι, δεν ήταν καθόλου ακριβή. Δηλαδή? Ο καθένας έφερε το φαγητό του και το μοίρασε. Τόσο απλά? Τόσο απλά. Μόνο το φαγητό, τα υπόλοιπα? Το φαγητό, δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Δεν χρειάστηκε δουλίτσα από όλους μας? Από τα μέλη χρειάστηκε, ο καθένας ας έρθει στην αρχή μόνο με το φαγητό του και σιγά σιγά θα γίνει μέλος, θα ενταχθεί στην παρέα και δεν θα είναι ιδιαίτερο το κόστος. Την προτείνεις δηλαδή? Το προτείνω ανεπιφύλακτα. Ο στόχος είναι να γίνουμε ενεργοί. Τέλεια, ευχαριστούμε.